γεια σας, θα έχουμε ένα τρέλο βίντεο. Σήμερα θα είναι το τελευταίο βίντεο του Άγιαξ, με τον Άγιαξ, και θα είναι το πιο ωραίο βίντεο, γιατί θα πάρουμε τον Κιλιάν Εμπαπέ στην ομάδα. Περιμένω οπωσδήποτε να πάρω τον Κιλιάν Εμπαπέ στην ομάδα. Νομίζω είναι 86 Κιλιάν Εμπαπέ. Περιμένω πάρα πολύ. Θα τον τοποθετήσουμε στην ομάδα, αλλά φυσικά δεν θα βγάλω. Δεν θα είναι πολύ μεγάλο το βίντεο. Θα είναι το πιο μικρό βίντεο. Αυτό. Πάρουμε τον Εμπαπέ, θα το βάλουμε στην ομάδα. Και τέλος, παιδιά. Τέλος η σειρά. Θα πάρουμε τον Εμπαπέ απλά. Και θα κάνουμε και κάποια πράγματα που μας λέει. Και αυτό θα είναι το βίντεο. Οπότε πάμε για να μην τα πολυλογώ, γιατί θα ανεβεί κιόλας αυτό το βίντεο. Γιατί μέχρι να το κάνω edit. Λοιπόν. Πήραμε και αυτά. Και εγώ Κιλιάν Εμπαπέ 86, όπως το ήξερα. Πήρα τον Κιλιάν Εμπαπέ. Πάμε στα έξτρα δώρα. Πάμε να κάνουμε το πέναλτι. Και νομίζω παίρνω και Neymar. Αν πάρω Neymar θα κάνω κάτι ώστε να έχουμε δύο εξαιρετικούς. Θα ξέρω εγώ τι θα κάνω. Γέρες φίλε. Δεν έχω χάσει κανένα πέναλτι μέχρι στιγμής. Αλλά δεν ξέρω αν. Φτάσατε. Και πήρα Neymar. Πήρα Neymar. Καλά. Πήρα και Neymar, παιδιά. Πήρα Neymar και Mbappé. Είστε η καλύτερη μέρα της ζωής μου. Πήρα και Neymar και Mbappé και πήρα και έξτρα λεφτά. Λήψη όλων. Απίστευτα, παιδιά, πράγματα πήρα. Και Kylian Mbappé και Neymar. Έχουμε φτιάξει εδώ την καλύτερη ομάδα. Την καλύτερη ομάδα έχουμε φτιάξει. Πάμε να τους βάλουμε στον Άγιαξ. Παιδιά, αυτή θα είναι ομαδάρα. Απίστευτε. Και ξέρω ακριβώς τι θα κάνω. Kylian Mbappé θα παίζει ακριβώς striker. Και δεν θα είναι έτσι, παιδιά. Θα είναι έτσι. Τι θα κάνω, θα βάλω και το Foden. Θα βάλω το Foden εδώ. Θα κάνω τον Ελάγκα και θα κάνω εδώ έτσι. Έτσι. Θα τους κάνουμε τέτοιο. Όχι δεν. Έτσι. Και θα κάνουμε κάτι καλό τώρα. Κάτι καλό και κάτι πολύ καλό. Πάμε για κάπου εδώ πέρα πάγωσα και θέλω να σας πω ότι πήρα Mbappé. Πολύ καλό. Πάμε εδώ. Ναι, Kylian Neymar. Πάρα πολύ καλό. Κάντε like, κάντε subscribe, παιδιά. Και θα βγάλουμε επιτέλους έναν παίκτη που δεν τον ήθελα. Θέλω να σας πω, παιδιά, ότι θέλω να κάνετε οπωσδήποτε μια εγγραφή, γιατί δουλεύω και έχω κουραστεί πάρα πολύ. Έχω εδρώσει, οπότε κάντε like, εγγραφή. Αρχικά, ξέρετε τι θα κάνω. Όχι, θα βάλω και το filter. Θα βάλω και το filter, ναι, θα βάλω και το filter. Το κάνουμε έτσι, ναι, ακριβώς. Θα το κάνουμε έτσι. Θα έχουμε επιθετικούς και γιατί είναι δε. Έτσι. Έχασα το filter που παίζει μόνο δε. Απλά δεν τον άλλαξα ποτέ και δεν το κατάλαβα ότι παίζει μόνο δε. Πάλι πει στο βίντεο. Πού το θες ρε μαλάκα, εδώ? Πού πρέπει να είναι αυτός ρε μαλάκα? Filter. Μαλάκα, δεν γίνεται αυθεντικός αυτός.
μαλάκα, Νεϊμάρ είναι εδώ επιθετικός ρε μαλάκα. Εσύ τι είσαι δε? Α, γιατί είναι η θέση που αλλάξαμε. Ο Φόντεν θα παίζει εδώ. Ναι παιδιά, πρέπει να παίζει εδώ ο Φόντεν. Και De Bruyne θα παίζει, όντως, Κουμού θα παίζει. Παίζει Κουμού. Παίζει Κουμού. Καλά. Ας παίζει ό,τι θέλει μωρέ. Τέλος πάντων, αυτή εδώ η ομάδα είναι τερματισμένη. Άγιαξ. Έφτασα μέχρι εδώ που έφτασα. Αυτή η ομάδα είναι τέλεια. Πάμε να πάρουμε ένα τερματοφύλακα όμως. Και αυτή η ομάδα θα είναι τέλεια. Λέω να δοκιμάσουμε επειδή πήραμε τον Εμπαπέ, αλλά όχι, δεν θέλω τώρα. Θέλω τώρα, ξέρετε τι να κάνω, να πάω να πάρω έναν παίκτη τερματοφύλακα και 450.000 κάνει ρε μαλάκα και είναι 84 αυτός. Τώρα εγώ πήρα τον 86. Δείτε εδώ Μπέλιγχαμ φίλε. Και ο Βαντάι κάνει 200 κάπα. Και κανονικά αυτός που έχω κάνει 400. Το Χριστιάνο Ρονάλντο πρέπει να πάρω ρε φίλε. Χριστιάνο Ρονάλντο. Όχ. Έχει 2 κάρτες. Ο Νεϊμάρ. Εντάξει, έχω τον 83. Έχω 83 Νεϊμάρ. Είναι πολύ καλύτερος. Παιδιά, εντάξει, έχω κερδίσει πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά τους έχω κλέψει μαλάκα. Με είχαν κλέψει, τώρα τους κλέβω με μια τερματισμένη ομάδα. Μπρο, αυτή η ομάδα αξίζει τα πάντα. Θέλω ένα του φουρ μαλάκα. Ένα τερματοφύλακα καλό θέλω όμως. Καλά, για την τιμή που έχω σίγουρα θέλω έναν καλό. Αλλά για την τιμή που έχω δεν μου φαίνεται κάποιος ότι έχει. Μπορώ να πάρω Νάνα. Θα πάρω Νάνα. Υπογραφή ή μεταγραφή, πείτε. Με 16 κάπα, αλλά φέραμε Νάνα. Αυτή η ομάδα είναι δεμασμένη και είναι για να νικάει. Πήρα ο Νάνα. Δεν με νοιάζει όμως που ο Νάνα νομίζω έπαιζε στον Άγιαξ και ξανά ήρθε ο Νάνα στην ομάδα. Οκ. Συνέχεια και What the fuck μαλάκα. Κολλάει όλο το σόι μαλάκα. Εντάξει, τώρα κάτι έφτιαξα. Για να ακούω να τσιρίζει το λάδι. Οπα μαλάκα. Πάμε να προσθέσουμε και τον Νάνα στο τέρμα. Κουράστηκα πάρα πολύ κιόλας ρε φίλε να έχω έναν τέτοιο τερματοφύλακα. Και να μην είχα τον Νάνα. Αυτή η ομάδα είναι τερματισμένη. Και μην βλέπετε που είναι έτσι. Μην βλέπετε που είναι τόσο χαμηλά τα ratings. Τα rating είναι πάρα πολύ ψηλά όλων. Αυτό είναι 80, κανονικά του Οντάνα είναι πάνω από 85 και 86. Παίζανε 90 ο Νάνα. Τουλάχιστον όμως αυτή ήταν η ομάδα. Άγιαξ. Ως εδώ έφτασα. Αλλά πρέπει να τελειώσω αυτή η σειρά. Τα λέμε. Guys, σαν σειρά τελειώσαμε επιτέλους αυτή τη σειρά. Και επιτέλους ήθελα να συνεχίσω, αλλά δεν μπορούσα τώρα πλέον να κάνω πάρα πολλές ομάδες. Και φυσικά τα λέμε και bye bye, τελειώνουν τα build. Τώρα δεν κάνω άλλα πλέον build γιατί πρέπει να ζήσω πάλι αυτό να το ξανακατεβάσω. Δεν έχει νόημα. Όσο εδώ φτάσαμε, ευχαριστώ όσοι έχετε δει και γενικά με έχετε στηρίξει σε αυτά τα επεισόδια, όμως δεν άντεξα άλλο να σας λέω ψέματα. Αυτή η ομάδα θα
Άντε συνεχίσουμε. Δεν αντέχω να σας λέω ψέματα. Και τώρα πλέον ό,τι ψέμα σας πω θα το ξαναλέω. Παιδιά, τι τελειώνουμε την ομάδα αφού δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε ρε παιδί μου, τι. Έχουμε άλλη ομάδα να κάνουμε rebuild. Θα τελειώσουμε αυτή την ομάδα επειδή αφού δεν έχω κάτι άλλο. Αλλά τέλος πάντων τελειώνει αυτό το επεισόδιο. Εδώ. Το λέμε, αλλά δεν τελειώνουμε ρε παιδιά. Πω. Νομίζω ότι τελειώνουμε ρε φίλε. Κάτσε ρε παιδιά, κάτσε. Αφού δεν έχω καμία άλλη ομάδα. Ο Μέση εντωμεταξύ Αργεντίνα. Πορτογαλία κάνει 900. Ναι βέβαια. Ω παραμαλάκα. Και ο κανονικός Μέση κάνει 1500. Είναι πιο ακριβώς από όλη την Πορτογαλία. Ναι, αλλά ο Ρονάλντο κάνει 2000. Ναι, Ρονάλντο μόνο. Ξέρετε κάτι. Ποιος σας είπε και εσάς ότι εγώ θα τελειώσω μέχρι εδώ. Ναι, εγώ σας είχα πει. Αλλά δεν τελειώνει ποτέ η σειρά. Η σειρά θα έχει πάνω από... Θα έχει το πολύ 38 επεισόδια μέχρι να τελειώσει όλη τη σεζόν του Άγιαξ. Και μετά bye δεν μπορεί το ποδόσφαιρο καν. Μετά τα λέμε, εντάξει, δεν είναι και άλλα βίντεο, αλλά γιατί έχουμε κάνει μόνο το 4ο βίντεο. Αυτό είναι το 4ο βίντεο. Λοιπόν, κάνε ένα like, κάνε μια εγγραφή, κάνε comment τι άλλο βίντεο θες. Με βίντεο game όμως. Και τα λέμε. Ή άμα θες και tutorial, τα λέμε άλλη μια φορά.